Φώτο. Βιντεάκι είναι, παιδιά. Βιντεάκι για το site. Ναρκομοντέλο. Για το site. Εγώ φταίω. Ακούς. Σαν μοντέλο. Γι' αυτό καλό είναι να μιλήσει. Δεν είναι η κάμερα. Σύρεζε, για μια δήλωση. Πού πας, Αναστόπουλε, πού πας. Πάντα κοιτάμε τη δουλειά μας. Πάμε να κάνουμε προπόνηση. Έτσι, σωστά, δεν σταματάμε ποτέ. Έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι την Κυριακή. Ναι. Οι εκδηλώσεις καλές είναι για τα παιδιά. Να ερχόμαστε κοντά, Για εμάς τους αθλητές πρέπει να προσφέρουμε στο σύλλογο. Έτσι. Γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ. Έγινε, ευχαριστώ πολύ για να Αναστόπουλε.